Η θέση της αρχαίας Κιόνης εντοπίστηκε το 1986 από τον αρχαιολόγο Κώστα Σισμανίδη στο ύψωμα Μύτικας, 2 χιλιόμετρα νότια του σημερινού χωριού της Νέας Κιόνης, καθώς και στην παραθαλάσσια περιοχή κάτω από αυτόν, όπου βρισκόταν το αρχαίο λιμάνι της πόλης. Σύμφωνα με αρχαίες παραδόσεις και κυρίως από το Θουκυδίδη, μαθαίνουμε πως η πόλη ιδρύθηκε από Πελληνείς που επέστρεφαν από τον Τροϊκό πόλεμο. Οι Τροαδίτισες σκλάβες έκαψαν τα πλοία που είχαν προσορμιστεί και αναγκάστηκαν να μείνουν εδώ και να τις παντρευτούν. Η πρώτη ιστορική αναφορά της πόλης είναι του Ηροδότου, 5ος αιώνας π.Χ., όπου αναφέρει πως η πόλη υποχρεώθηκε να δώσει πλοία και στρατό στους Πέρσες εναντίον των Ελλήνων. Αναφέρει επίσης πως πολλοί Σκιονίτες αντιστάθηκαν κατά των Περσών στην Ποτίδια. Σπουδαίος δίτης από τη Σκιόνη, ο Σκυλίας, μαζί με την κόρη του Ίδνα, αυτομόλυσε από τους Πέρσες και όταν ο περσικός στόλος έφτασε στην περιοχή της Μαγνησίας, κατάφερε να κόψει τις άγκυρες πολλών περσικών πλοίων, ώστε αυτά να καταστραφούν στα βράχια της ακτής. Η πόλη εκτινόταν στο πλαγερό ύψωμα, το οποίο έχει έκθεση νοτιοδυτική και πανοραμική θέα. Από εκεί αντικρίζει κανείς τα νησιά των Σποράδων και το μεγαλύτερο μέρος του Θερμαϊκού κόλπου. Η περιοχή ήταν στρατηγικής σημασίας, γιατί ήταν η πρώτη πόλη που συναντούσαν τα πλοία που ανέβαιναν από τις νότιες θάλασσες. Το βορειοανατολικό σημείο της πόλης ονομάζεται Αγγέλος Γούρνα και ήταν φυσικά ευάλωτο. Γι' αυτό είχαν σκάψει τεχνητή τάφρο και με αυτόν τον τρόπο προστατεύτηκε η πόλη από τους εισβολείς. Από την τοποθεσία, η οποία δημιουργεί φυσική οχύρωση στην πόλη, φαίνεται ότι δεν πρέπει να είχε και μεγάλα τείχη. Αντίθετα, ένα μικρό πλήνθινο ή λίθινο τείχος γύρω στο 1,5 με 2 μέτρα ύψος θα μπορούσε να αποκρούσει οποιονδήποτε εισβολέα, γιατί βοηθούσε η υψομετρική διαφορά του χώρου. Στο νοτιοδυτικό άκρο της πόλης ήταν η Ακρόπολη. Ο χώρος αυτός ήταν ιερός, γιατί είτε υπήρχε ιερό, είτε αποτελούσε χώρο σταφής για τους ιδρυτές και σημαντικά πρόσωπα της πόλης. Φαίνεται από την τοπογραφική διαμόρφωση ότι ήταν τεχνητά οχυρωμένη με τάφρο και τείχος. Δεν υπάρχουν ανασκαφικές πληροφορίες αν η πόλη στο πλαγερό ύψωμα είχε υποδάμιο σύστημα. Όμως οι λιγοστές αρχαιολογικές έρευνες έδειξαν ότι η πόλη κτίστηκε με οικοδομικό υλικό της περιοχής και τα σπίτια της ήταν σοβατισμένα και βαμμένα με χρώματα, λευκό, όχρα και κοκκινοπό. Αρχαίοι συγγραφείς όπως ο Δημοσθένης αναφέρει στο έργο του «Λακρή του παραγραφήν» ότι η πόλη παρήγαγε σπουδαίο ίνο που εμπορευόταν με οξυπίθμενους αφορείς. Παρατηρούμε την βάση από έναν οξυπίθμενο αφορέα που υπάρχουν διάσπαρτοι στην επιφάνεια του χώρου. Κλασικά όστρακα αγγείων με λαμβαφή διάσπαρτα στο χώρο φανερώνουν την περίοδο του 5ου αιώνα π.Χ., το πιθανότερο από ντόπια κεραμικά εργαστήρια. Η πόλη είχε δικό της νομισματοκοπείο. Τα πρώτα νομίσματα κόπηκαν τον 6ο με 5ο αιώνα π.Χ. και ήταν ασημένια. Τα τετράδραχμα είχαν στον εμπροστότυπο την κεφαλή του μυθικού ήρωα Πρωτεσίλαου, που θεωρούνταν ο ιδρυτής της πόλης. Οι παραστάσεις των νομισμάτων της Σκιόνης είχαν διαχρονικά στον εμπροστότυπο κεφαλή του Πρωτεσίλαου, του Απόλλωνα, ένα κράνος ή κεφαλή λιονταριού. Ένα χαρακτηριστικό τετράδραχμο της αρχαϊκής περίοδου απεικονίζει λιοντάρι να κατασπαράσει ελάφι. Τον 4ο αιώνα π.Χ. κόπηκαν χάλκινα νομίσματα με απεικονίσεις περιστεριών, κράνους, οφθαλμού. Ίσως η σημαντικότερη απεικόνιση στα νομίσματα της Σκιόνης είναι η πρίμνη πλοίου που φανερώνει την ναυτική της υπεροχή
στη Χερσόνησο της Κασάνδρας. Παρατηρούμε το χώρο του αρχαίου λιμανιού της Σκιώνης. Διακρίνονται οι δύο βραχίονες που προστάτευαν το χώρο από τους νότιους και νοτιοδυτικούς ανέμους που φυσούν στην περιοχή. Το λιμάνι της αρχαίας πόλεως αποτελούσε τον πρώτο σταθμό ανεφοδιασμού και προστασίας από τις κακές καιρικές συνθήκες των πλοίων που ερχόταν από τις νότιες περιοχές και κατευθυνόταν στις περιοχές του Θερμαϊκού κόλπου είτε σε άλλες βορειότερες περιοχές. Από το λιμάνι της Σκιώνης ξεκινούσαν τα πλοία της ή ερχόταν πλοία άλλων πόλεων για να προμηθευτούν προϊόντα που παρήγαγε η πόλη, λάδι, μέλι, κρασί, ξυλία ή να φέρουν σε αυτήν άλλα αγαθά. Στην περιοχή που βλέπουμε υπήρχε οδικός άξονας που συνέδεε την πόλη με το λιμάνι και γινόταν οι μεταφορές των αγαθών. Μετά τα Μυδικά, η πόλη, λόγω της στρατηγικής της θέσης και του λιμανιού της, άνθησε οικονομικά και αυτό δεν άφησε αδιάφορη την αθηναϊκή ηγεμονία που ήθελε να έχει την εποπτεία της στην περιοχή. Η πόλη έγινε μέλος της Αθηναϊκής Συμμαχίας και πλήρωνε 6 με 8 τάλαντα ετησίως φόρο στο Συμμαχικό Ταμείο της Δήλου. Στην περίοδο του Πελοποννησιακού πολέμου αποστατεί από την Αθηναϊκή Συμμαχία και με την προτροπή του Βρασίδα τάσεται με το μέρος της Σπάρτης. Η στεφάνωση του Σπαρτιάτη στρατηγού Βρασίδα με χρυσό στεφάνι δημοσίες δαπάνης από τους Σκιονίτες φανερώνει πως η πόλη είχε δημοκρατικό πολίτευμα. Ο Βρασίδας μετέφερε, φοβούμενος την καταστροφή της πόλης, ένα μέρος από τα γυναικόπαιδά της στην Όλυνθο. Η πόλη της Σκιώνης πολιορκήθηκε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα λόγω της φυσικής τους οχύρωσης από τους Αθηναίους. Τελικά την κατέλαβαν, σκότωσαν τους άντρες και τα γυναικόπαιδα που υπήρχαν μέσα τα πούλησαν δούλους. Έπειτα εγκατέστησαν στο χώρο φυγάδες πλατεείς. Στο τέλος του Πελοποννησιακού πολέμου, με τη νίκη των Σπαρτιατών, ο Σπαρτιάτης στρατηγός Λύσανδρος έδιωξε τους πλατεείς και επανέφερε τα γυναικόπαιδα που είχαν επιζήσει από την Όλυνθο. Η παρακμή της πόλης όμως είχε αρχίσει. Ανασκαφές στη Σκιώνη έγιναν από τον αρχαιολόγο Κώστα Σισμανίδη κατά τις περιόδους 1986-1991 για ολιγοήμερα διαστήματα. Βρέθηκαν λιθόκτιστοι τοίχοι με γωνιόλιθους από δημόσιο οικοδόμημα, όστρακα αγγείων, νομίσματα, αιχμές βελών. Η πόλη της αρχαίας Σκιώνης ήταν το διοικητικό κέντρο που όριζε την περιοχή από Ανέμη, Παύλα Χανιώτη μέχρι το Κάνιστρο. Από τους αρχαίους χρόνους μέχρι σήμερα η περιοχή κατοικείται διαχρονικά από Έλληνες. Αυτό φαίνεται από τα διάφορα ευρήματα των εποχών Ρωμαϊκής, Βυζαντινής, Τουρκοκρατίας. Την διαχρονική κατοίκηση του πληθυσμού αποδεικνύει η αναφορά μέχρι και σήμερα αρχαίων τοπονυμίων, όπως το Καναστρέο του Ηροδότου κλπ.
Έτσι μπορούμε να πούμε ότι από την αρχαία Σκιώνη φτάνουμε διαχρονικά στο Τσαπράνι. Το Τσαπράνι βρίσκεται βορειοανατολικά της Νέας Σκιώνης, στην κορυφογραμμή της Κασάνδρας και σε υψόμετρο 200 μέτρα περίπου από τη θάλασσα. Η έκθεση είναι νοτιοανατολική και η θέση είναι πολύ καλά επιλεγμένη για να προστατεύεται κυρίως από τους θαλασσινούς επιδρομείς, πειρατές, οι οποίοι δυνάστευαν την περιοχή της Κασάνδρας. Αυτός ήταν ένας από τους βασικότερους λόγους που χτίστηκε σε αυτή την περιοχή. Σύμφωνα με ιστορικές μαρτυρίες, πολλά χωριά της Χερσονήσου Κασάνδρας ιδρύθηκαν το 14ο αιώνα μετά Χριστόν. Το 16ο αιώνα αποτέλεσαν βακούφοι του Γάντζα Φεραγά, αρχιευνούχου του Σουλτάνου. Σε έγγραφα του Βακουφίου αναφέρεται ως Τζαρπάν ή Γκαρπάν. Το Τσαπράνι ήταν ένα μικρό χωριό με 18 σπίτια περίπου. Κατά την Επανάσταση του 1821, πολλοί Τσαπρανιώτες πήραν μέρος στην αντίσταση των Κασανδρινών που έγινε στις πόρτες της Ποτίδιας. Μετά την εισβολή των Τούρκων, το χωριό κάηκε στη θέμελα και οι κάτοικοι του σκοτώθηκαν ή κάποιοι ξέφυγαν με καΐκια απέναντι στα νησιά των Σποράδων και στο Πήλιο. Μετά την Επανάσταση δημιουργείται από τα χαλάσματα το νέο χωριό πάνω στο παλιό, το οποίο αποτελείται από λίγους ντόπιους Κασανδρινούς, ελάχιστους Τσαπρανιώτες που επέστρεψαν και πολλούς Έλληνες από άλλα μέρη της Χαλκιδικής. Το 1863, σύμφωνα με τον Παναγιώτη Στάμο, το Τσαπράνι αποτελείται από 18 σπίτια, από τα οποία άλλα είναι χαμόσπιτα, άλλα διόροφα και άλλα μεγαλύτερα, όπου κατοικούσαν πολλές αδελφικές οικογένειες. Οι Τούρκοι είχαν στην περιοχή Καϊμακάμι μαζί με 2 στρατιώτες. Στην περιοχή του αρχαίου λιμανιού της Σκιώνης είχαν φτιάξει φυλάκιο από το οποίο έλεγχαν το Θερμαϊκό, επειδή φοβόταν επιδρομές από την ελεύθερη τότε Ελλάδα. Ο ναός της Παναγίας είχε καταστραφεί στα χρόνια της Επανάστασης. Οι νέοι κάτοικοι έκτισαν νέο ναό, την Αγία Τριάδα, η οποία αποτέλεσε τον ενοριακό ναό του χωριού. Τα σχολεία απαγορευόταν στα χρόνια της τουρκοκρατίας. Όσοι ήξεραν λίγα γράμματα μάζευαν σε μικρές ομάδες τα παιδιά και τα μάθαιναν γραφή και ανάγνωση. Ο παπάς συνήθως ήταν και δάσκαλος, γιατί ήταν ένας από τους λίγους που ήξεραν να διαβάζουν. Μετά την απελευθέρωση το 1912, το Τσαπράνι απέκτησε και σχολείο. Η ασφάλεια που υπήρξε στις αρχές του 20ου αιώνα οδήγησε τους κατοίκους των περισσότερων χωριών της Χερσονήσου να εγκαταλείψουν τους ορεινούς οικισμούς και να ιδρύσουν νέους κοντά στη θάλασσα. Σύμφωνα με κτητορικές επιγραφές αλλά και μαρτυρίες, η μετεγκατάσταση των κατοίκων του Τσαπρανίου στο χώρο της Νέας Σκιώνης άρχισε το 1920 και ολοκληρώθηκε το 1935, οπότε και εγκαταλείφθηκε οριστικά το παλιό χωριό Τσαπράνι. Η παράλια περιοχή ονομαζόταν Αδραμερινά. Με τη συγκρότηση του νέου οικισμού ονομάστηκε Κεραμίδη και τέλος από προτροπή του Μητροπολίτη Ειρηναίου ονομάστηκε Νέα Σκιώνη. Ο ενοριακός ναός του χωριού είναι ο Άγιος Νικόλαος. Στα μέσα του 19ου αιώνα κτίστηκε η εκκλησία της Αγίας Τριάδας στο παλιό χωριό. Νεότεροι ναοί είναι του Αγίου Αθανασίου και του Αγίου Ραφαήλ, Νικολάου και Ειρήνης. Η παλαιότερη σωζόμενη εκκλησία είναι της Παναγιάς Φανερωμένης
του 17ου αιώνα μετά Χριστόν. Σύμφωνα με την παράδοση, η εικόνα της Παναγίας υπέδειξε τον τόπο που κτίστηκε η εκκλησία.